Αγαπητοί φίλοι και τηλεθεατές του καναλιού, σας καλωσορίζω σε ένα ακόμα βίντεο. Σήμερα θα ταξιδέψουμε πνευματικά σε μία από τις πιο σημαντικές, τις πιο λαμπρές και γεμάτες κατάνοιξη γιορτές της Ορθόδοξης Εκκλησίας μας. Στις 30 Ιουνίου, αμέσως μετά τη γιορτή των πρωτοκορυφαίων Αποστόλων Πέτρου και Παύλου, η Εκκλησία μας τιμά συλλογικά τους θεμέλιους λίθους της πίστης μας. Τη σύναξη των Αγίων Ενδόξων και Πανεφήμων 12 Αποστόλων. Είναι η ημέρα που στρέφουμε το βλέμμα και την καρδιά μας στους 12 εκείνους απλούς ανθρώπους, ψαράδες στην πλειονότητά τους, που άφησαν τα δίχτυα τους, τα σπίτια τους, τις οικογένειές τους και ακολούθησαν τον Χριστό. Είναι οι άνθρωποι που σαγίνευσαν την οικουμένη, που άλλαξαν την ιστορία της ανθρωπότητας, μεταφέροντας το μήνυμα της Αναστάσεως και της αγάπης στα πέρατα του κόσμου. Σε αυτό το βίντεο θα αναλύσουμε σε βάθος 1. Τι ακριβώς γιορτάζουμε και ποιο είναι το βαθύτερο θεολογικό νόημα της συνάξεως. 2. Ποιοι ήταν οι 12 Απόστολοι, ένα σύντομο αλλά περιεκτικό οδηπορικό στη ζωή και το μαρτύριο του καθενός. 3. Η γεωγραφική δράση και το τέλος του σε αναλυτική ροή λόγου. 4. Τα λειτουργικά και τις προσευχές, τα τροπάρια και το απολυτίκιο που ψάλλονται στους ναούς μας. 5. Την παράδοση της νηστείας των Αγίων Αποστόλων που ολοκληρώνεται εκείνες τις ημέρες. 6. Τα πρακτικά και πνευματικά διδάγματα που μπορούμε να εφαρμόσουμε στη δική μας σύγχρονη ζωή. Καθίστε αναπαυτικά, κάντε εγγραφή στο κανάλι αν δεν το έχετε κάνει ήδη, πατήστε το καμπανάκι των ειδοποιήσεων και πάμε να ξεκινήσουμε το πνευματικό μας ταξίδι. Τι γιορτάζουμε στις 30 Ιουνίου? Το νόημα της συνάξεως. Για να κατανοήσουμε τη γιορτή πρέπει πρώτα να εξηγήσουμε τη λέξη σύναξης. Στην Ορθόδοξη λειτουργική παράδοση η λέξη αυτή σημαίνει τη συγκέντρωση των πιστών σε έναν ναό για να τιμήσουν μία συγκεκριμένη ομάδα Αγίων προσώπων, συνήθως την επόμενη ημέρα από μία μεγάλη δεσποτική ή θεομητορική γιορτή ή τη συλλογική μνήμη προσώπων που συνδέονται μεταξύ τους. Στις 29 Ιουνίου γιορτάζουμε τον Πέτρο και τον Παύλο. Την επόμενη ημέρα, στις 30 Ιουνίου, η Εκκλησία δεν ξεχνά τους υπόλοιπους μαθητές. Αντίθετα, τους συνάζει όλους μαζί σε μια κοινή πνευματική πανδεσία. Είναι μια γιορτή ενότητας. Όπως οι Απόστολοι ήταν ενωμένοι γύρω από τον Χριστό, έτσι και εμείς καλούμαστε να είμαστε ενωμένοι μέσα στην Εκκλησία. Οι 12 Απόστολοι δεν είναι απλώς ιστορικά πρόσωπα. Είναι οι πνευματικοί μας γεννήτορες. Χωρίς το δικό τους κήρυγμα, χωρίς το δικό τους αίμα και τους δικούς τους ιδρώτες, το Ευαγγέλιο δεν θα είχε φτάσει μέχρι τις μέρες μας. Ο Χριστός τους επέλεξε όχι για τη σοφία τους, την κοινωνική τους θέση ή τον πλούτο τους, αλλά για την καθαρότητα της καρδιάς τους και την ετοιμότητά τους να θυσιαστούν. Γνωριμία με τους 12 Αποστόλους. Η ζωή και το μαρτύριό τους. Ας δούμε έναν προς έναν αυτούς τους γίγαντες της πίστης μας. Είναι χρήσιμο να γνωρίζουμε ποιοι ήταν και που κήρυξαν, καθώς η δράση τους απλώθηκε σε ολόκληρο τον τότε γνωστό κόσμο. 1. Πέτρος, Σίμων, ο αδελφός του Ανδρέα, ψαράς από τη Γαλιλαία, χαρακτήρας αυθόρμητος, γεμάτος ζήλο. Παρά την προσωρινή του άρνηση κατά το πάθος, μετανόησε πικρά και έγινε ο βράχος της πίστης. Κήρυξε στην Ιουδαία, στην Αντιόχεια και τελικά στη Ρώμη, όπου και μαρτύρησε επί αυτοκράτορα Νέρονα. Ζήτησε μάλιστα να τον σταυρώσουν ανάποδα, θεωρώντας τον εαυτό του ανάξιο να σταυρωθεί όρθιος όπως ο δάσκαλός του. 2. Ανδρέας ο Πρωτόκλητος, ο πρώτος που ακολούθησε το Χριστό. Ήταν προηγουμένως μαθητής του Αγίου Ιωάννη του Προδρόμου. Κήρυξε στη Μικρά Ασία, στη Θράκη, στη Ρωσία και κατέληξε στην Ελλάδα, στην Πάτρα. Εκεί θεράπευσε πλήθος ανθρώπων και οδήγησε πολλούς στο χριστιανισμό, γεγονός που εξόργησε τον ανθίπατο Αιγαιάτη.
Μαρτύρησε σε σταυρό σχήματος Χ τον γνωστό σταυρό του Αγίου Ανδρέα. 3. Ιάκωβος, ο γιος του Ζεβεδαίου, αδελφός του Ευαγγελιστή Ιωάννη. Μαζί με τον Πέτρο και τον Ιωάννη αποτελούσαν τον στενό κύκλο των μαθητών που ήταν παρόντες στη μεταμόρφωση και στην αγωνία της Γεθσιμανής. Ήταν ο πρώτος από τους 12 που σφράγισε το κήρυγμά του με το αίμα του, καθώς αποκεφαλίστηκε στην Ιερουσαλήμ από τον βασιλιά Ηρώδη Αγρίππα το 44 μετά Χριστόν. 4. Ιωνάς ή Ιωάννης ο θεολόγος και Ευαγγελιστής, ο αγαπημένος μαθητής του Κυρίου, αυτός που έγειρε στο στήθος του Χριστού κατά τον μυστικό δείπνο και στον οποίο ο Κύριος πάνω από τον Σταυρό εμπιστεύτηκε την Παναγία Μητέρα του. Είναι ο συγγραφέας του 4ου Ευαγγελίου, 3 επιστολών και της Αποκάλυψης. Εξορίστηκε στην Πάτμο και είναι ο μόνος από τους Αποστόλους που δεν πέθανε με μαρτυρικό θάνατο, αλλά εκοιμήθη εν ειρήνη σε βαθύ γύρα στην Έφεσο. 5. Φίλιππος. Καταγόταν από τη Βηθσαΐδα, την πατρίδα του Πέτρου και του Ανδρέα. Ήταν εκείνος που έφερε τον Ναθαναήλ στο Χριστό με την περίφημη φράση «Έρχου και είδε». Κήρυξε το Ευαγγέλιο στη Μικρά Ασία, ιδιαίτερα στη Φρυγία και στη Βόρεια Αφρική. Μαρτύρησε στην Ιεράπολη της Φρυγίας, όπου τον σταύρωσαν ανάποδα. 6. Βαρθολομαίος, Ναθαναήλ. Ο Χριστός είπε γι' αυτόν «Να ένας γνήσιος Ισραηλίτης, στον οποίο δεν υπάρχει δόλος». Κήρυξε το Ευαγγέλιο στην Αραβία, την Περσία και την Ινδία, μεταφράζοντας μάλιστα το Ευαγγέλιο του Ματθαίου. Μαρτύρησε στην Αρμενία με φρικτό τρόπο, καθώς τον έγδαραν ζωντανό και στη συνέχεια τον σταύρωσαν. 7. Θωμάς, ο Δίδυμος, έμεινε στην ιστορία ως ο άπιστος. Όμως η απιστία του ήταν μια καλή απιστία που οδήγησε σε βαθύτερη βεβαιότητα για την Ανάσταση. Όταν ψηλάφισε τις πληγές του Χριστού, αναφώνησε «Ο Κύριος μου και ο Θεός μου». Ταξίδεψε πάρα πολύ μακριά, φτάνοντας μέχρι τα βάθη της Ινδίας, όπου ίδρυσε εκκλησίες. Μαρτύρησε εκεί, αφού τον διατρύπησαν με 5 λόγχες. 8. Ματθαίος ο Ευαγγελιστής. Πριν τον καλέσει ο Χριστός, ήταν τελώνης, εισπράκτορας φόρων. Ένα επάγγελμα μισητό στην εποχή του. Άφησε όμως τα πάντα για να ακολουθήσει το φως. Έγραψε το πρώτο από τα 4 Ευαγγέλια, απευθυνόμενος κυρίως στους Εβραίους. Κήρυξε στην Περσία, την Παρθία και την Αιθιοπία, όπου και πέθανε μαρτυρικά μέσα στη φωτιά. 9. Ιάκωβος, ο ιός του Αλφαίου, αδελφός του Αποστόλου Ματθαίου. Κήρυξε το Ευαγγέλιο στη Γάζα και την Αίγυπτο, δείχνοντας απίστευτο ζήλο και θεραπεύοντας πολλούς ασθενείς. Πέθανε με μαρτυρικό θάνατο, καθώς τον σταύρωσαν στην Αιγυπτιακή πόλη Οστρακίνη. 10. Σίμων, ο Κανανίτης, ή Ζηλωτής, καταγόταν από την Κανά της Γαλιλαίας και σύμφωνα με την παράδοση ήταν ο γαμπρός στον γάμο όπου ο Χριστός έκανε το πρώτο του θαύμα, μετατρέποντας το νερό σε κρασί. Κήρυξε στη Μαυριτανία, την Αφρική, ακόμα και στη Βρετανία. Μαρτύρησε και αυτός πάνω στο σταυρό. 11. Ιούδας ο ιός του Ιακώβου ή Θαδδαίος κάθετος Λεβαίος. Δεν πρέπει να συγχέεται με τον Ισκαριώτη. Έγραψε μία από τις καθολικές επιστολές της Καινής Διαθήκης. Κήρυξε στη Μεσοποταμία, την Αραβία και την Αρμενία, όπου και τοξοβολήθηκε μέχρι θανάτου από ειδωλολάτρες. 12. Ματθίας. Είναι ο Απόστολος που εξελέγει με κλήρο μετά την Ανάσταση και την ανάληψη του Κυρίου για να πάρει τη θέση του προδότη Ιούδα του Ισκαριώτη, όπως περιγράφεται στο βιβλίο των πράξεων των Αποστόλων. Κήρυξε στην Αιθιοπία και μετά από πολλά βασανιστήρια παρέδωσε την ψυχή του στον Θεό. Ανακεφαλαίωση, η γεωγραφική δράση και το τέλος των μαθητών, για να έχουμε μία καθαρή και ολοκληρωμένη εικόνα της επίδρασης που είχαν αυτοί οι άνδρες στον κόσμο, αξίζει να συνοψίσουμε τη δράση τους σε μία ενιαία πνευματική πορεία. Αν αναλογιστούμε τους πρωτοκορυφαίους, ο Απόστολος Πέτρος
έδρασε στην Ιουδαία και την Αντιόχεια πριν καταλήξει στη Ρώμη, όπου βρήκε μαρτυρικό θάνατο με ανάστροφο σταυρωμό. Την ίδια ώρα, ο αδελφός του, ο Ανδρέας ο Πρωτόκλητος, μετέφερε το φως στη Μικρά Ασία, τη Θράκη και τη Ρωσία, για να σφραγίσει την επίγεια πορεία του στην Πάτρα πάνω σε σταυρό σχηματοσχεία. Η οικογένεια του Ζεβεδαίου άφησε επίσης ανεξίτηλο στίγμα. Ο Ιάκωβος κήρυξε στην ευρύτερη περιοχή της Ιερουσαλήμ και της Ιουδαίας, όντας ο πρώτος που αποκεφαλίστηκε για την πίστη του. Αντίθετα, ο αδελφός του, ο Ιωάννης ο Ευαγγελιστής, αφού έδρασε στην Έφεσο και εξορίστηκε στην Πάτμο συγγράφοντας την Αποκάλυψη, ήταν ο μόνος που εκοιμήθη ειρηνικά σε βαθύ γύρας. Παράλληλα, ο Φίλιππος μετέφερε το Ευαγγέλιο στη Μικρά Ασία και τη Βόρεια Αφρική, όπου και σταυρώθηκε στην Ιεράπολη, ενώ ο Βαρθολομαίος ταξίδεψε στην Αραβία, την Περσία και την Ινδία, γνωρίζοντας ένα φρικτό μαρτύριο στην Αρμενία, καθώς τον έγδαραν ζωντανό πριν το σταυρώσουν. Στα βάθη της Ανατολής, ο Θωμάς έφτασε μέχρι την Παρθία και την Ινδία, όπου ίδρυσε ισχυρές κοινότητες και τελικά λογχίστηκε μέχρι θανάτου. Ο Ματθαίος ο Ευαγγελιστής, εγκαταλείποντας το τελώνιο, κήρυξε στην Περσία και την Αιθιοπία, όπου παρέδωσε το πνεύμα του μέσα στη φωτιά. Στην Αφρική και την Αίγυπτο έδρασε και ο Ιάκωβος ο του Αλφαίου, ο οποίος οδηγήθηκε και αυτός στον σταυρικό θάνατο. Τέλος, ο Σίμων ο Ζηλωτής διέσχισε τη Βόρεια Αφρική, φτάνοντας μέχρι τη μακρινή Βρετανία, όπου και σταυρώθηκε, ενώ ο Ιούδας ο Θαδαίος κήρυξε στη Μεσοποταμία και την Αρμενία, όπου τοξοβολήθηκε από ειδωλολάτρες. Η δωδεκάδα συμπληρώνεται με το Ματθία, ο οποίος ανέλαβε δράση στην Αιθιοπία και την Ιουδαία, υπομένοντας σκληρά βασανιστήρια και λιθοβολισμό, μένοντας όμως πιστός μέχρι την τελευταία του πνοή. Αν επισκεφθείτε την εκκλησία το πρωί της 30ης Ιουνίου, θα ακούσετε μερικούς από τους πιο όμορφους ύμνους της Ορθοδοξίας. Οι ύμνοι αυτοί εξυμνούν το έργο τους και ζητούν τις πρεσβείες τους για όλο τον κόσμο. Το πιο σημαντικό τροπάριο που πρέπει να γνωρίζουμε είναι το απολυτίκιο των Αγίων 12 Αποστόλων, ήχος δίτατα. Απόστολοι Αγίοι, πρεσβεύσατε το ελεήμονι Θεό, είναι απτεσμάτων άφεσιν, παράσχετα εις ψυχά εις ημών. Νεοελληνική απόδοση. Άγιοι Απόστολοι, μεσητεύστε στον ελεήμονα Θεό, ώστε να χαρίσει στις ψυχές μας τη συγχώρεση των αμαρτιών μας. Είναι μια σύντομη αλλά πανίσχυρη προσευχή. Ζητάμε από τους ανθρώπους που βρέθηκαν δίπλα στο Χριστό να γίνουν οι δικοί μας μεσάζοντες, οι δικοί μας πρεσβευτές στον θρόνο του Θεού. Επίσης, κατά τον όρθρο ψάλετε ένα υπέροχο κάθισμα, ήχος δίτα. Τους φωστέρας τους νοητούς, του ηλίου της δόξης, ευφημίσομεν πιστή, τους την οικουμένην, φωτίσαντας τη πίστη και πλάνη στην αχλήν, απελάσαντας θείος. Όθενος μεσίτας, προς Χριστόν τους Αποστόλους, ετούμεν εκτενώς, ή να ηλεοσγέννητε, ή μείνεν τη ημέρα της κρίσεως. Νεοελληνική απόδοση. Ας επενέσουμε με πίστη, αδελφοί, τα νοητά αστέρια του ήλιου της δόξας, του Χριστού, που φώτισαν την οικουμένη με την πίστη και έδιωξαν θεϊκά το σκοτάδι της πλάνης. Γι' αυτό, έχοντας τους Αποστόλους ως μεσίτες προς το Χριστό, τον παρακαλούμε θερμά να μας πλαχνιστεί κατά την ημέρα της κρίσεως. Η νηστεία των Αγίων Αποστόλων. Τι πρέπει να ξέρουμε? Μία πολύ συχνή ερώτηση που δέχομαι στα σχόλια είναι για την νηστεία των Αγίων Αποστόλων ή νηστεία του Πέτρου και Παύλου. Πότε ξεκινάει? Ξεκινάει τη Δευτέρα μετά την Κυριακή των Αγίων Πάντων. Επειδή η Κυριακή των Αγίων Πάντων εξαρτάται από το Πάσχα, το οποίο είναι κινητή εορτή, η διάρκεια αυτής της νηστείας αυξομειώνεται κάθε χρόνο. Κάποιες χρονιές κρατάει αρκετές εβδομάδες, ενώ άλλες χρονιές είναι πολύ σύντομη. Πότε τελειώνει? Τελειώνει πάντα στις 28 Ιουνίου, την παραμονή της γιορτής των Αγίων Πέτρου και Παύλου. Τι τρώμε?
είναι μια σχετικά ήπια νηστεία. Κατά τη διάρκεια της απέχουμε από το κρέας, τα γαλακτοκομικά και τα αυγά, αλλά επιτρέπεται η κατάλυση ψαριού, εκτός φυσικά των ημερών Τετάρτης και Παρασκευής. Η ημέρα της 30ης Ιουνίου. Στις 30 Ιουνίου, αν η γιορτή δεν πέσει Τετάρτη ή Παρασκευή, τρώμε τα πάντα, γίνεται κατάλυση στις πάντα, καθώς η νηστεία έχει ήδη ολοκληρωθεί. Αν συμπέσει Τετάρτη ή Παρασκευή, γίνεται κατάλυση ίνου και ελαίου ή ψαριού, ανάλογα με το τυπικό της εκκλησίας. Η νηστεία αυτή καθιερώθηκε σε ανάμνηση της νηστείας που έκαναν οι ίδιοι οι Απόστολοι πριν ξεκινήσουν το μεγάλο τους έργο για το κήρυγμα του Ευαγγελίου, όπως αναφέρεται στις πράξεις των Αποστόλων. Τότε νηστεύσαντες και προσευξάμενοι απέλυσαν. Πράξεις 13:3. Γιατί οι Απόστολοι ήταν 12. Ο συμβολισμός του αριθμού. Ίσως αναρωτηθείτε γιατί ο Χριστός επέλεξε ακριβώς 12 μαθητές. Ο αριθμός αυτός δεν είναι τυχαίος, αλλά έχει τεράστια θεολογική και ιστορική σημασία. Στην Παλαιά Διαθήκη, ο Ισραηλιτικός λαός, ο επιλεγμένος λαός του Θεού, ήταν χωρισμένος σε 12 φυλές, οι οποίες προέρχονταν από τους 12 γιους του Ιακώβ. Όταν ο Χριστός ήρθε στον κόσμο για να εγκαθιδρύσει τη Νέα Διαθήκη, επέλεξε 12 Αποστόλους για να δείξει ότι ιδρύει το νέο Ισραήλ, το νέο πνευματικό λαό του Θεού, που είναι η Εκκλησία. Οι 12 Απόστολοι έγιναν οι πνευματικοί αρχηγοί της νέας αυτής πνευματικής κοινότητας. Στο βιβλίο της Αποκάλυψης μάλιστα, η Νέα Ιερουσαλήμ, η Βασιλεία του Θεού, περιγράφεται να έχει 12 θεμέλια και πάνω σε αυτά είναι γραμμένα τα ονόματα των 12 Αποστόλων του Αρνίου. Καθώς πλησιάζει η 30η Ιουνίου, δεν πρέπει να μείνουμε μόνο στην ιστορική αναδρομή. Το ερώτημα που πρέπει να θέσουμε στους εαυτούς μας είναι: τι σημαίνει η γιορτή των Αποστόλων για εμένα σήμερα, στον 21ο αιώνα? 1. Η δύναμη της απλότητας και της πίστης. Οι Απόστολοι δεν είχαν πτυχία πανεπιστημίου, δεν είχαν πλούτη, δεν είχαν πολιτική επιρροή, κι όμως κατάφεραν να νικήσουν τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία και τις φιλοσοφικές σχολές της εποχής. Πώς? Με τη δύναμη του Αγίου Πνεύματος και την απόλυτη εμπιστοσύνη τους στον Θεό. Αυτό μας διδάσκει ότι ο Θεός δεν ζητά από εμάς να είμαστε τέλειοι ή πανίσχυροι, ζητά να Του δώσουμε την καρδιά μας και Εκείνος θα κάνει τα υπόλοιπα. 2. Το μήνυμα της ενότητας. Αν μελετήσουμε τους χαρακτήρες των Αποστόλων, θα δούμε ότι ήταν τελείως διαφορετικοί άνθρωποι μεταξύ τους. Ο Πέτρος ήταν ορμητικός, ο Ιωάννης πράος, ο Ματθαίος πρώην τελώνης, ο Σίμων πρώην ζηλωτής, επαναστάτης. Κι όμως όλοι αυτοί οι διαφορετικοί χαρακτήρες ενώθηκαν κάτω από την αγάπη του Χριστού. Σε μια εποχή γεμάτη διχασμό, η σύναξη των 12 Αποστόλων μας καλεί να βρούμε την ενότητα μέσα στην Εκκλησία, παραμερίζοντας τις εγωιστικές μας διαφορές. 3. Η δική μας αποστολή. Μπορεί να μην είμαστε ένας από τους 12, αλλά κάθε βαπτισμένος χριστιανός έχει μια μικρή αποστολική αποστολή στον κόσμο. Όταν συμπεριφερόμαστε με αγάπη, όταν συγχωρούμε, όταν βοηθάμε τον συνάνθρωπό μας, γινόμαστε ζωντανές διαφημίσεις του Ευαγγελίου. Γινόμαστε οι Απόστολοι στο περιβάλλον μας, στη δουλειά μας, στην οικογένειά μας, στις παρέες μας. Αγαπημένοι μου φίλοι, κλείνοντας αυτό το αφιέρωμα, θα ήθελα να σας παροτρύνω στις 30 Ιουνίου να κάνετε κάτι απλό. Ανάψτε ένα κεράκι στην εκκλησία ή στο εικονοστάσι του σπιτιού σας. Διαβάστε λίγες γραμμές από τις επιστολές ή τα Ευαγγέλια που μας άφησαν κληρονομιά. Πείτε τη σύντομη προσευχή: Άγιοι Απόστολοι, πρεσβεύσατε υπέρ ημών. Ας εμπνευστούμε από το θάρρος τους, την ακλόνητη πίστη τους και την απέραντη αγάπη τους για το Χριστό. Σας ευχαριστώ από καρδιάς που παρακολουθήσατε αυτό το μεγάλο αφιέρωμα. Αν βρήκατε το βίντεο χρήσιμο και πνευματικά ωφέλιμο, μοιραστείτε το με τους φίλους και την οικογένειά σας στα κοινωνικά δίκτυα
για να μάθουν όλη τη σημασία αυτής της μεγάλης γιορτής. Γράψτε μου στα σχόλια ποιος από τους 12 Αποστόλους σας συγκινεί περισσότερο με την ιστορία του. Ανυπομονώ να διαβάσω τις σκέψεις σας. Εύχομαι οι Άγιοι 12 Απόστολοι να προστατεύουν εσάς και τις οικογένειές σας, χαρίζοντας υγεία, ειρήνη και πνευματικό φωτισμό. Καλή και ευλογημένη γιορτή σε όλους. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.